Ιδιαίτερα και μεγάλη χαρά ξαναβρίσκομαι σήμερα στον Εύρο. Μια περιοχή την οποία έχω και προσωπικά αγαπήσει και έχω δεθεί μαζί της και συναισθηματικά και πολιτικά και επιχειρησιακά και εθνικά, μιας και με πολλούς από τους άντρες και τις γυναίκες που είδα προηγουμένως εδώ της ελληνικής αστυνομίας συνεργαστήκαμε όλα αυτά τα χρόνια και δημιουργήσαμε μια νέα πραγματικότητα στην ορειογραμμή του Εύρου, την ώρα που η περιοχή μας έχει ιδιαίτερα προβλήματα, έχει αστάθεια, ο Εύρος, η Ελλάδα είναι μια όση σταθερότητας, χάρη στην προσπάθεια που έχει καταβάλει η ελληνική κυβέρνηση τα τελευταία χρόνια, ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης, με τη θωράκιση του Εύρου και με το φράχτη και με την προσθήκη προσωπικού, την εγκατάσταση νέων τεχνολογιών. Ο Εύρος είναι ασφαλής. Στη σύσκεψη σήμερα εξετάστηκαν μια σειρά από ζητήματα τα οποία σχετίζονται με τη λειτουργία των υπηρεσιών ασφαλείας της χώρας. Θέλω να σας πω ότι προσθέτουμε άλλους 150 συνοριοφύλακες, 100 στη Ροδόπη και 50 στην Καβάλα, στη δεύτερη γραμμή δηλαδή ελέγχου της μετανάστευσης. Οι ροές στον Εύρο είναι σχεδόν μηδενικές. Η πολύ καλή δουλειά που κάνουν οι υπηρεσίες μας για την αντιμετώπιση της λαθροδιακίνησης, τα αποτελέσματα αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά και πιστεύω ότι αυτή η προσπάθεια που γίνεται θα συνεχιστεί ακόμα περισσότερο, με μεγαλύτερα αποτελέσματα και υποφελέστερα για τη χώρα και την ελληνική κοινωνία. Είμαστε εδώ για να συζητήσουμε επίσης με τους άνδρες και τις γυναίκες της ελληνικής αστυνομίας για μια σειρά ζητήματα που αφορούν την ελληνική αστυνομία και την τοπική κοινωνία. Καταρχήν θέλω να σας πω ότι φέτος ο αριθμός των εκπαιδευομένων στις 3 σχολές αστυνομικής ακαδημίας της ελληνικής αστυνομίας θα ανέλθει σε 1.550 περίπου άτομα, δηλαδή ένας πολύ μεγάλος αριθμός, περίπου 850 άτομα στην Κομοτηνή, 500 άτομα στο Διδημότυχο και επίσης προστίθεται φέτος για πρώτη φορά μετά από 15 χρόνια στη Ξάνθη, στη σχολή η οποία θα λειτουργήσει μετά από 15 χρόνια, 150 άτομα και τα οποία του χρόνου θα πολλαπλασιαστούν. Θα βάλουμε προσπάθεια ούτως ώστε οι σχολές, τα κτίρια, οι υποδομές, οι δομές των σχολών της ελληνικής αστυνομίας να ενισχυθούν περαιτέρω και να ανταπεξέλθουν στα καθήκοντά τους. Επίσης, θέλω να σας πω ότι από το 2020 που ξέσπασε η κρίση στον Εύρο, την οποία διαχειριστήκαμε με τον τρόπο που είναι γνωστό σε όλη την Ελλάδα, έχουν προσληφθεί πάνω από 1.000 συνοριοφύλακες σε όλους τους νομούς της Θράκης και της Ανατολικής Μακεδονίας και βεβαίως παιδιά, γυναίκες και άνδρες, νέες και νέοι, οι οποίοι είναι όλοι ντόπιοι από εδώ με βάση τα κίνητρα και τα κριτήρια τα οποία υπάρχουν στις προκηρύξεις. Θέλω να σας πω επίσης ότι έχουμε μια πολύ μεγάλη αύξηση και είναι εντυπωσιακό για την περιοχή, μια πολύ μεγάλη αύξηση των περιπτώσεων ενδοοικογενειακής βίας, 67% αύξηση των περιστατικών, πολλές συλλήψεις, πολλές καταδίκες από τις εισαγγελικές, πολύ περιοριστικοί όροι. Αυτό είναι ελπιδοφόρο, το ότι οι Ελληνίδες της περιοχής, οι γυναίκες της περιοχής καταγγέλνουν τα περιστατικά, αυτό σημαίνει εμπιστοσύνη. Η αστυνομία κάνει μια εξαιρετική δουλειά και σε επίπεδο διαχείρισης προσωπικό, σε επίπεδο ποινικό, αλλά και σε επίπεδο ασφάλειας των γυναικών θυμάτων. Είχαμε πρόσφατα τις τελευταίες μέρες περιστατικά, έχουν συλληφθεί όλοι, κρατούνται και θα οδηγηθούν εκεί που πρέπει με βάση τις αποφάσεις των δικαστικών αρχών. Αυτή η προσπάθεια θα συνεχιστεί. Έχουμε safe houses εδώ στη Θράκη, σε όλους τους νομούς. Έχουμε υπηρεσίες εκπαιδευμένες, 8 άτομα ανά γραφείο ενδοοικογενειακής βίας σε όλους τους νομούς της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, 2 στον Εύρο, 1 στην Ορεστιάδα και 1 στην Αλεξανδρούπολη, στην Κομοτηνή, στην Ξάνθη, στην Καβάλα και στη Θράμα. Είναι μεγάλη προσπάθεια που γίνεται επίσης για την αντιμετώπιση της βίας των ανηλίκων
υπάρχει μια συντεταγμένη, σχεδιασμένη προσπάθεια από τα τμήματα ασφαλείας της κάθε περιοχής. Τα αποτελέσματα είναι ελπιδοφόρα. Έχουμε μια σημαντική μείωση περιστατικών. Έχουμε μια μικρή αύξηση συλλήψεων, κυρίως ενηλίκων, ασκούντων την επιμέλεια, και αυτό είναι το ζητούμενο, γιατί η διαχείριση, η ποινική των παιδιών είναι ιδιαίτερα ευαίσθητη υπόθεση, αλλά αυτοί οι οποίοι ασκούν την επιμέλεια πρέπει να έχουν υπόψη τους ότι έχουν ευθύνη. Όπως επίσης να έχουν υπόψη τους όλοι αυτοί οι κακοποιητές, οι οποίοι κακοποιούν γυναίκες, παιδιά ή οποιουσδήποτε άλλους συνοικούν μέσα στις οικογένειες, να είναι βέβαιοι ότι δεν πρόκειται να υπάρξει καμιά επίοικια, ότι η αστυνομία θα τους συλλάβει και θα τους οδηγήσει στη δικαιοσύνη. Τέλος, θέλω να σας πω για το αστυνομικό μέγαρο της Αλεξανδρούπολης, για το οποίο έχω καταβάλει και προσωπικά ιδιαίτερη προσπάθεια τα τελευταία χρόνια. Έχουν ολοκληρωθεί όλες οι διαδικασίες, εγκαθίσταται ο εργολάβος και θα ξεκινήσουν σύντομα οι εργασίες ανέγερσής τους. Το δικαιούται η αστυνομία καταρχήν εδώ στην Αλεξανδρούπολη, το δικαιούται ο κάτοικος Αλεξανδρούπολης, αλλά κυρίως η πόλη, αυτή η όμορφη πόλη που θα αποκτήσει ακόμα ένα όμορφο δημόσιο κτίριο. Το φράχτη σήμερα, σε ένα από τα σημεία που έχω πάει πάρα πολλές φορές. Είμαι χαρούμενος γιατί η δουλειά που γίνεται εκεί από τους αστυνομικούς, από τους εκπροσώπους του στρατού, από τους τοπικούς παραγωγούς και κτηνοτρόφους, πραγματικά είναι ένα θαύμα, μια σπουδαία δουλειά, και το γεγονός ότι οι άνθρωποι, οι κτηνοτρόφοι, οι παραγωγοί κάνουν τη δουλειά τους εκεί ακριβώς δίπλα, δείχνει και το βαθμό ασφάλειας των συνόρων μας, και πιστεύω ότι αυτή η δουλειά θα συνεχιστεί. Ο φράχτης θα ολοκληρωθεί σε αυτή τη φάση σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα και θα δούμε για το επόμενο τμήμα, τα επόμενα τμήματα, προσεχώς πώς ακριβώς θα εξελιχθούν τα πράγματα.